Βασίλης Φρίζιαν και ο Σάκης ο Καραβανάς με ισπανικό άλογο. Τον Αντώνιο. Θα δείτε πώς γίνεται φλερτ πάνω από τα άλογα και πώς ένας έρωτας τώρα ξεκινάει. Κοιτάξτε, παλιά δεν είχαμε αυτοκίνητα και μηχανάκια, είχαμε άλογα να πολιορκούμε τα κορίτσια. Παρακολουθήστε. Να δούμε, το κορίτσι θα ενδώσει τριαντάφυλλο, βλέπω, το πήρε παιδιά, χειροκρότημα. Ο έρωτας εξελίσσεται, καλπάζουν τα παιδιά στην ευτυχία. Μπράβο, συγχαρητήρια, να ζήσετε ομορφόπεδα. Ο Σάκης μάχημος κυνηγάει τη Βυργινία. Μη σου φεύγει Σάκη, σου είπε ναι, το πήρε το τριαντάφυλλο. Έρωτας που καλπάζει στο ειδικό κέντρο, αυτό είναι. Πολύ ωραία, δυνατά το χειροκρότημά σας, δυνατά στα παιδιά. Πολύ ωραία προσπάθεια, ευχαριστούμε. Μπράβο σας. Ο Νίκος ο Παπουτσής να ετοιμάζεται. Τελικά Σάκη το πήραμε το κορίτσι. Το πήραμε παιδιά, χειροκρότημα.